ησυχία παρακαλώ για να συγκεντρωθούμε. Αχ, συγγνώμη Σάιμον, συνέχισε εσύ. Λοιπόν, ναι, ευχαριστώ Έλλην. Λοιπόν, ακούστε με προσεκτικά. Το Πέτρες στις τσέπες του είναι ένα έργο για δύο κομπάρσους, τον Jay Quinn και τον Charlie Conlon, που ονειρεύονται να γίνουν πρωταγωνιστές. Δηλαδή, είναι ένα έργο όπου δύο πρωταγωνιστές, ο Μάκης Παπαδημητρίου και ο Γιώργος Χρυσοστόμου, παίζουν τους κομπάρσους αλλά και τους πρωταγωνιστές και κάποιους άλλους. Όλοι αυτοί συμμετέχουν στα γυρίσματα μιας χολιγουντιανής ταινίας που γυρίζεται στην Ιρλανδία με πολλές αγελάδες. Τραβάτε να βρείτε εισιτήριο, μη με φτάσετε στο σημείο να έρθω να σας βγάλω από τα σπίτια σας γιατί μπορώ να το κάνω. Έλλην, τι χαιρετάς παιδί μου, Έλλην! Συγγνώμη, μπερδεύτηκα.